στήρα, εντάξει, ένα σικιό, ένα ροφό πάλι. Εδώ. Ναι, έτσι. Εδώ. Άντε σήκω δεν Θανάση εσύ, που είσαι καλός στην άρση βαρών. Ένα. Δύο. Ναι. Τρία. Αυτό φέρνω το και γύρω-γύρω γιατί δεν τον παίρνει καλά η κάμερα. Α, μπράβο, τώρα. Τώρα το έκανες καλά. Είναι κόκκανο. Τρία. Να, αυτά εδώ. Εντάξει. Το σικιό. Αυτό εκεί γιατί τρέπεσαι, το δείξεις το άλλο που βάρισες. Άστε, δεν πειράζει. Δείχτω και αυτό. Άντε. Και ένα μικρό έλα. Λοιπόν, αυτό γιατί το βάρισες τώρα, σε ρωτήσω. Πάμε με βλήτα. Με βλήτα. Δεν μου λες, σου άρεσε η τουφεκιά που έκανα στη στήρα, Φοβερή. με το ξύλινο, Φοβερή. εκεί που χάσαμε την κάμερα. Φοβερή, ναι. Φοβερή. Σου άρεσε, Τι άλλο σου άρεσε? Και το μέρος που βρήκαμε. Εκεί που βρήκαμε, τυχαία. Τυχαία. Καλά πήγαμε, εντάξει μωρέ. Έλα. Τελευταία δήλωση στον κόσμο που σ' ακούει, στο λαό. Δεν θα αφήσουμε τίποτα. Γιατί, για πες γιατί, γιατί, Γιατί μεγαλώσαμε. όχι αυτό, γιατί δεν έχουμε ασερνικά παιδιά. Δεν έχουμε σερνικά παιδιά, σαρνικά. Εσύ πόσες κόρες έχεις? Δύο. Και μία εγώ 3. Οπότε Οπότε, δεν θα αφήσουμε τίποτα. αυτά είναι. Τέλος.